Είχαμε πάρει την απόφαση τότε να μείνουμε εδώ και μείναμε. Και να πω και κάτι, είχαμε πάρει και μια απόφαση που δεν ξέρω πόσο επίκαιρη είναι τώρα για τις παρελάσεις, θα το θυμόνται οι παλιότεροι, για τις παρουσίες στη γυμναστική. Δεν ήταν μόνο το πλασόριζο, τα αίτια ήταν εξίσου σοβαρά όσο αφορούσε και τη σωματική μας ευεξία. Οπότε πάρτε ρε πρόεδρε, πέσαι ποιος θέλει να πει καμιά. Άντε, ποιος έχει να πει καμιά ιστορία. Τι τώρα, με τι θα ασχοληθούμε. Όχι, όχι, μην ξηγέσαι. Όχι να πούμε τι έκανε ο Ζαχαρόπουλος στην Κομωτινή, κύριε. Πήγαινε ερχότατε. Ναι, αυτά όλα πρέπει. Μανώλη, και την παρέλαση που έχεις κάνει εσύ, τα παπούτσια που φορούσες. Και εσύ σιγά, είχα το πρωτοπόρο στη μόδα εμάτων. Κουστούμι με πάνω. Όταν κατέβαινες κάτω το σπίτι, που έβραμε το στεφανί και το τσιμπιζί, για μας πάρει χαράματα από το σπίτι. Πάντως, εάν γνωρίζαμε πιο μπροστά τον τρόπο και λοιπά, θα μπορούσαμε να κάνουμε αντί αυτά τα stand που έχει έξω με τις φωτογραφίες, με φωτογραφίες δικές μας, ας πούμε, αποκαταλήψεις, όχι μόνο από γλέντια, από το Καζάν, αντί να έχει τους υπουργούς και τους δέντρους εκεί που εγκαινιάζουν, ας πούμε, να είναι κάτι δικό μας, μια και αφορά εμάς. Την άλλη φορά. Άντε, διευκόλου. Η ώρα άλλαξε από χτες όμως. Έχουμε ακόμα μία. Ακόμα προτάσεις τι μπορούμε να κάνουμε. Για την εστία θα πάμε όλοι. Κανένας, καμιά ιδέα. Πώς το φανταζόσαστε. Τίποτα, χαλαρά. Κανένα ελεύθερο. Κάς, καμιά κιθάρα, καμιά μπουζούκι, τίποτα. Έλα, έλα. Και έχω ένα μεγάλο αρχείο από παρατάξεις, από εκδηλώσεις κτλ. Είναι στη διάθεση του προσωρινού συμβουλίου. Το τηλέφωνο μου είναι γνωστό. Όπως καταλάβατε, από σπόντα μπήκα στο προσωρινό συμβούλιο, αλλά στο μυαλό μου αυτό ακριβώς έχω. Γιατί είναι μια ιστορία που κανένας δεν την κατέγραψε επίσημα συνολικά. Και καλό